σημαντικό να αναγνωρίζουμε την προσφορά όλων όσων βοήθησαν για να μεγαλώσει το ελληνικό μπάσκετ. Να τιμούμε την ιστορία μας. Γι' αυτό ο ΕΣΑΚΕ σήμερα γιορτάζει τα 30 χρόνια από την ίδρυσή του, βραβεύοντας τους κορυφαίους 30 αθλητές και τους κορυφαίους προπονητές του επαγγελματικού μπάσκετ. Τους κορυφαίους, όπως εσείς οι φίλαθλοι τους αναδείξατε, συμμετέχοντας στην ψηφοφορία του ΕΣΑΚΕ. Παράλληλα, ο ΕΣΑΚΕ προχωρά στη δημιουργία του ψηφιακού Hall of Fame του μπάσκετ. Ήρθε η ώρα να βραβεύσουμε τους κορυφαίους. Ντούσαν Ιβκόβιτς ήταν από τους κορυφαίους δασκάλους του ευρωπαϊκού μπάσκετ με μεγάλη προσφορά στον ελληνικό αθλητισμό. Υπήρξε από τις τεράστιες μορφές του πρωταθλήματός μας με 3 κατακτήσεις τίτλων. Τιμούμε σήμερα τη μνήμη του Ντούντα που έφυγε από κοντά μας το Σεπτέμβριο του 2021. ΕΣΑΚΕ βραβεύει τους δύο κορυφαίους σε κατακτήσεις τίτλων στο επαγγελματικό πρωτάθλημα προπονητές. Ο Γιάννης Ιωαννίδης οδήγησε τον Ολυμπιακό στην κατάκτηση των πρώτων 4 τίτλων του επαγγελματικού πρωταθλήματος από το 1993 ενώ το 1996. Το βραβείο θα παραλάβει εκ μέρους του ο Γιάννης Ιωαννίδης Ολλανδός. Τη βράβευση θα κάνει ο κύριος Μίλας Χρήστου, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του ΕΣΑΚΕ. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον ΕΣΑΚΕ για την τιμή που έκανε στον προπονητή Γιάννη Ιωαννίδη. Ο coach Γιάννης Ιωαννίδης άφησε ανεξίτηλη τη σφραγίδα του στο ελληνικό μπάσκετ τις τελευταίες πολλές δεκαετίες. Ευχαριστούμε και πάλι τον ΕΣΑΚΕ. Ο Ζέλιμιρ Ομπράντοβιτς είναι ο πολυνίκης προπονητής στο επαγγελματικό πρωτάθλημα. Οδήγησε τον Παναθηναϊκό στην κατάκτηση 11 πρωταθλημάτων στα 13 χρόνια από το Δημόσιο των Πρασίνων από το 1999 έως το 2012. Δήμος Δικούδης, ο κορυφαίος power forward της Ευρώπης, όπως τον είχαν χαρακτηρίσει στην ακμή της καριέρας του. Την βράβευση θα κάνει ο κύριος Χαλιάρης Τσινούσης, Γενικός Διευθυντής του ΟΑΚΑ. Δήμος Δικούδης, κυρίες και κύριοι, αγαπητά παιδιά, ένα μεγάλο χειροκρότημα για τον Δήμο Δικούδη. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή. Είναι πάρα πολύ όμορφο να βλέπω τόσο κόσμο να τιμάει πρώην αθλητές, να χαίρεται τον μπάσκετ, να γεμίζει το γήπεδο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι κάτι το οποίο μου έκανε όσο ιδιαίτερη χαρά σήμερα. Να είστε καλά. Νίκος Χατζιβρέτας, ο πρώτος Έλληνας που αναδύθηκε πρώτος χώρες μετά τον Νίκο Γκάλι. Την βράβευση θα κάνει ο κύριος Αλέξανδρος Αραμπατζής, ιδρυτής και γενικός διευθυντής της WIN. Ο Νίκος Χατζιβρέτας, ένας από τους αθλητές μαζί με τον Δήμο Δικούδη και στις εθνικές ομάδες του 2005-2006 με την κατάκτηση του Ευρωπαϊκού και φυσικά τη δεύτερη θέση στον κόσμο. Μεγάλοι superstar αθλητές της καλαθοσφαίρισης.
Καλησπέρα σε όλους. Ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ για την τιμή που μου κάνετε. Εύχομαι σε όλους για τη νέα χρονιά υγεία και να είστε γεροί. Ευχαριστώ πολύ. Νίκος Χατζιβρέτας. Ο ταλαντούχος Ευθύμης Ρετζιάς που έφτασε μέχρι το NBA. Την βράβευση θα κάνει ο κύριος Απόστολος Μούργος, πρόεδρος Τεχάνα ΔΕΕΜ. Ευθύμης Ρετζιάς. Καλησπέρα σε όλους. Συγχαρητήρια στον ΕΣΑΕΚ για την πολύ ωραία διοργάνωση και για την τιμή. Άλλωστε, άθλημα που δεν τιμάει το παρελθόν δεν έχει μέλλον. Καλές γιορτές σε όλους, με υγεία. Αγαπητέ Ευθύμη, σε ευχαριστούμε πολύ. Ο Μπικ Σόφο, ο ανίκητος σέντερ Σοφοκλήστορ Γιαννίτης. Τη βράβευση θα κάνει ο κύριος Ανδρέας Λιβιανδάκης, πρόεδρος ΨΑΚ. Μπικ Σόφο, κυρίες και κύριοι, στον αγωνιστικό χώρο. Και ο Σοφοκλήστορ Γιαννίτης στην ομάδα του 2-5-2-6. Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την τιμή. Συγχαρητήρια στον ΕΣΑΚΕ για αυτή τη διοργάνωση και στον ΠΖΑΚ. Χρόνια πολλά, καλά Χριστούγεννα, με υγεία. Να είστε γεροί, ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, Σοφοκλή. Γεννημένος ηγέτης και νικητής, Νίκος Ζήσης. Τη βράβευση θα κάνει ο κύριος Μυρλής Γιάννης, Γενικός Γραμματείας Διεθνών Οικονομικών Σχέσεων και Ισοστρέφειας. Κυρίες και κύριοι, ο Νίκος Ζήσης, ο General Manager της εθνικής μας ομάδας, που ήταν και αυτός στις μεγάλες επιτυχίες της εθνικής. Ένας από τους legend. Καλησπέρα σε όλους. Είναι πολύ μεγάλη τιμή για μένα να συγκαταλέγομαι στους τρίλους του αθλήματος, δίπλα σε αυτούς τους σπουδαίους παίχτες. Να είστε όλοι καλά, χρόνια πολλά με υγεία. Νίκος Ζήσης. Ο αρτίστας του ελληνικού μπάσκετ, Άγγελος Κορονιός. Την βράβευση θα κάνει ο κύριος Μαυροτάς Γιώργος, Γενικός Γραμματέας Αθλητισμού. Κυρίες και κύριοι, ο Άγγελος Κορονιός, ένας από τους δυνούτερους σκόρερ εκτελεστές από την γραμμή των τριών πόντων. Καλησπέρα σε όλους. Είναι τιμή για μένα που βρίσκομαι σήμερα εδώ. Θέλω να ευχαριστήσω τον ΕΣΑΚΕ για την τιμή που μου έκανε. Να βρίσκομαι σε αυτή τη γιορτή. Καλές γιορτές σε όλους και καλή χρονιά εύχομαι. Ο
ο Batman των ελληνικών γηπέδων Αντώνης Φώτσης. Παρακαλώ το θερμό σας χειροκρότημα στη μνήμη του Αλφόνσο Χόρ, ο σπουδαίος σκόρερ που έφυγε τόσο πρόωρα από κοντά μας. Ζόραν Σάβιτς, ένας από τους πιο έξυπνους ψηλούς στην ιστορία του ευρωπαϊκού μπάσκετ, είναι ο επόμενος κορυφαίος. Ο Νίκος Οικονόμου με την δικαιώτικη ψυχή. Τη βράβευση θα κάνει αντιπεριάρχης Λουκία Κεφαλογιάννη. Νίκος Οικονόμου. Γεια σας σε όλους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μετά από 2 χρόνια απραξία, καταφέραμε και εκδηλώσατε μια πάρα πολύ ωραία γιορτή. Συγχαρητήρια. Καλές γιορτές σε όλους. Υγεία, τίποτα άλλο. Σας ευχαριστώ πολύ. Νίκος Οικονόμου. Ο Μπέρι Μπέρι τραγουδούσαν οι Έλληνες φίλαθλοι και ο Walter Μπέρι είναι ο επόμενος κορυφαίος. Με το μοναδικό στυλ μέσα και έξω από το παρκέ. Hello my Greek friends. I am very honored to be part of great basketball history of your country. And especially I love that I was voted in your Hall of Fame by the fans. I love every moment that I spend in Greece, not only in Athens, in every arena that I play with. The places where they cheer for me or they boo me, it's part of business. And that it was one of the happiest years in my life. Thank you for every moment that I spend over there. And I can't wait to come to Athens again. Thank you again. Ο λευκός Magic του ευρωπαϊκού μπάσκετ, Dejan Podiroga. Ένα από τα μεγαλύτερα ονόματα του NBA που έπαιξαν στην Ευρώπη, Dominique Wilkins. Ο αγαθός γίγαντας Στόγιαν Βράνκοβιτς. It's a great honor and privilege to have been voted by the Greek fans to enter the Greek Hall of Fame of Basketball League. Thank you so much. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας. Ο μακροβιότερος ξένος στην ιστορία του ελληνικού πρωταθλήματος, Μάικ Μπατίστ. Hello everybody in Athens, this is Mike Batiste. I just want to say thank you for
honoring me as one of the top 30 basketball players in Greek basketball. It's an unbelievable honor, and it's a big time joy to know about all the hard work and commitment that you gave to the game has paid off in other ways, especially when you're not playing the game anymore. I wish I could be there. Unfortunately, I can't because of my commitment with the Houston Rockets. I won't be able to be over there and attend the event. I really wish I could be there. You know how much I love the country of Greece and the people of Greece in general. But I will be there soon, and hopefully I can catch up with everybody and, have some smiles and laughs and have some great memories. Take care. Love everybody. See you soon. Ο Γιώργος Πρίντεζης που έγραψε ιστορία με τα πεταχτάρια του. Καλησπέρα σας. Θα ήθελα να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στον ΕΣΑΚΕ καθώς και στους φιλάθλους για την προτίμησή τους να βρίσκομαι στους 30 καλύτερους μπασκετμπολίστες πρωταθλήματος ΕΣΑΚΕ. Είναι μεγάλη μου χαρά, μεγάλη μου τιμή. Σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου και το λιγότερο που μπορώ να πω είναι να ευχηθώ τα επόμενα 30 χρόνια να είναι ακόμα καλύτερα και ακόμα πιο δημιουργικά για το αγαπημένο μας άθλημα. Να είστε όλοι καλά. Ο Σέρβος χαρισματικός σκόρερ Ζάρκο Πάσπαλ. Ο τσάρος του ελληνικού μπάσκετ, Θοδωρής Παπαλουκάς. Την βράβευση θα κάνει ο κύριος Λευτέρης Αβγενάκης, υφυπουργός αθλητισμού της Ελλάδας. Κυρίες και κύριοι, ο Θοδωρής Παπαλουκάς. Καλησπέρα σε όλους. Θέλω να ευχαριστήσω τους ανθρώπους που ψήφισαν. Είναι χαρά και τιμή για μένα να βρίσκομαι εδώ και τον ΕΣΑΚΕ για αυτή τη βράβευση. Να είστε καλά, υγιείς και να περάσετε όμορφες γιορτές. Ο Θοδωρής Παπαλουκάς. Θοδωρή, σε ευχαριστούμε πολύ. Παρακαλώ το χειροκρότημά σας στην τιμή του Roy Carplay που μας χάρισε απίστευτες στιγμές μπασκετικής μαγείας, αλλά έβγαινε και εκείνος πρόωρα. Ο Πέτσα Πρέτραξ, το Γιάκοβιτς που άρχισε την επαγγελματική του καριέρα από τον ΠΑΟΚ για να καθιερωθεί στο NBA. Ο Ντέιβιντ Ρίβερς που ξεσήκωνε τα γήπεδα με την ταχύτητά του. Τη βράβευση θα κάνει ο κύριος Φραγκάκης Δημήτρης, Γενικός Γραμματέας της ΕΟΝ. Κυρίες και κύριοι, ο Ντέιβιντ Ρίβερς! Am I singing? Translate. Oh, okay. Hello, everyone. Good evening. It's great to be back. Γεια σας, καλησπέρα. Obviously, this wonderful facility brings back lots of wonderful memories. I want to thank, the basketball organization for bringing me back here, Sky Express for their sponsorship.
I'm really good to be back. Thank you very much. Σας ευχαριστεί όλους. Του φέρνει πίσω στις μνήμες του πολλές αναμνήσεις. Ευχαριστεί τους χορηγούς των ΟΣΑΓΕ για την διοργάνωση. Thank you very much, Steve. Ο Φράγκη από τους κορυφαίους σουτέρ των ευρωπαϊκών κυπέδων, Φρανκίσκος Αλβέρτης. Την βράβευση θα κάνει ο κύριος Μιχαλόπουλος Αλέξανδρος, Key Accounts Project Manager της Sky Express. Ο Φράγκη των κυπέδων, Φρανκίσκος Αλβέρτης. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την τιμή και τη δυνατότητα να ξαναβρεθούμε μετά από πολλά χρόνια όλοι μαζί. Να είστε καλά, με υγεία και καλές γιορτές. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Αλβέρτη. Πάνε Πρέλεβιτς, η καλαθομηχανή. Την βράβευση θα κάνει ο κύριος Χάρης Παπαγεωργίου, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του ΕΣΑΚΕ. Κυρίες και κύριοι, ένας από τους μεγαλύτερους σουτέρ των ελληνικών γηπέδων, Μπάνε Πρέλεβιτς. Καλησπέρα σας. Είμαι ενθουσιασμένος που βρίσκομαι σήμερα εδώ και ευλογισμένος που έπαιξα το μπάσκετ την δεκαετία του 90. Να είστε καλά και καλές γιορτές. Ο αιώνιος μπέμπης του ελληνικού μπάσκετ, ο πολυτάλαντος Φάνης Χριστοδούλου. Παναγιώτης Φασούλας, η αράχνη που έπιανε στον ιστό της κάθε αντίπαλο. Την βράβευση θα κάνει ο κύριος Βρατάκος Γιάννης, υπουργός παρά τον Πρωθυπουργό και Γενικός Γραμματέας του Πρωθυπουργού της Ελλάδας. Κυρίες και κύριοι, ο Παναγιώτης Φασούλας, η αράχνη των ελληνικών γηπέδων. Θέλω να ευχαριστήσω όλους που είναι σήμερα εδώ για να δουν αυτό το All-Star Game. Πράγματι είμαστε από τους τυχερούς που παίξαμε μπάσκετ τη δεκαετία του 90. Με αυτό το γήπεδο κατάμεσο πάντα. Θέλω να ευχηθώ χρόνια πολλά, καλές γιορτές σε όλους, με υγεία και του χρόνου ακόμα καλύτερο το μπάσκετ. Να είστε καλά. Ο Παναγιώτης, θα με επιτρέψετε από δύο λόγια. Ο Παναγιώτης, εκτός του υπήρξε θρύλος. Τρίλος του μπάσκετ, υπήρξε και ένας εξαιρετικός δήμαρχος Πειραιά και ένας εξαιρετικός βουλευτής. Αλλά σήμερα εγώ βραβεύω έναν αδερφικό μου φίλο, ένα μέλος της οικογένειάς μου. Και επίσης, όπως μας συγκίνησε ο Παναγιώτης στα χρόνια τα δικά του, μας συγκινεί σήμερα η κόρη του που φοράει τη φανέλα, η Μαριέλα, που φοράει τη φανέλα της Εθνικής. Κυρίες και κύριοι, ο Παναγιώτης Φασούλας. Ο τρισδιάστατος του ελληνικού μπάσκετ, κυρίες και κύριοι, Δημήτρης Γιαματίδης. Ευχαριστώ πολύ τους φιλάθλους και
από το Σάκη για την είσοδό μου στους 30 κορυφαίους μπασκετμπολίστες του Hall of Fame. Βασίλης Πανούλης, ο απόλυτος ηγέτης. Την βράβευση θα κάνει ο πρόεδρος του ΕΣΑΚΕ, κύριος Ευάγγελος Γαλατσόπουλος. Κυρίες και κύριοι, στον αγωνιστικό χώρο, ο Kill Bill! Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστώ πολύ τον ΕΣΑΚΕ για την τιμή που μου έκανε να μου δώσετε το βραβείο. Εύχομαι σε όλους καλές γιορτές και καλή χρονιά με υγεία. Ο Βασίλης Πανούλης, ένας από τους μεγάλους αθλητές καλαδοσφαίριστης στην Εθνική Ομάδα του 2-5-2-6, μαζί με τους Legend. Ο Δράκος και ο αιώνιος αρχηγός της Εθνικής μας Ομάδας, Παναγιώτης Γιαννάκης. Ο κορυφαίος των κορυφαίων, Νίκος Γκάλης. Ένα δυνατό χειροκρότημα παρακαλώ για τους κορυφαίους του ελληνικού μπάσκετ. Και παρακαλώ να έρθετε όλοι εδώ για μια αναμνηστική φωτογραφία στο κέντρο όλοι του Legend, κυπέδου. Παρακαλώ πολύ όλοι για την μεγάλη φωτογραφία των 30 χρόνων. Των 30 καταπληκτικών αυτών αθλητών που επέλεξετε όλο το κοινό της Ελλάδας.